Αγαπητά μας παιδιά, αγαπητοί συνάδελφοι, συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ, σε αυτή τη γιορτή αποφοίτησης, για να γιορτάσουμε όχι απλώς το τέλος μιας σχολικής χρονιάς, αλλά για να γιορτάσουμε το τέλος μιας κοινής διαδρομής. Φέτος γιορτάζουμε και τα 45 χρόνια λειτουργίας του φροντιστηρίου μας, σχεδόν μισό αιώνα παιδιά. Ένα έργο που ξεκίνησε ο πατέρας μας με στόχο μια παιδεία αληθινή, ουσιαστική. Εσείς όλοι είστε η απόδειξη αυτού του οποίου εμείς προσπαθούμε να πετύχουμε τόσα χρόνια. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας, είμαστε δίπλα σας, το μέλλον ανήκει σε αυτούς που το προετοιμάζουν καλύτερα και τα παιδιά μας το έχουν προετοιμάσει σίγουρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ.